Λοιπόν, είναι μέρες εθνικής ομάδας, έστω και με φιλικά παιχνίδια. Θα πάμε να παίξουμε στην Ουγγαρία τώρα, μετά το μάτς το χθεσινό με την Παραγουάη. Ο καλός φίλος και συνάδελφος ο Χρήστος Ολικάκης έβγαλε το πάλευε πολλά χρόνια. Πολύ ωραίο βιβλίο, πάρα πολύ ωραίο. Λέγεται Γαλανόφικο ταξίδι. Είναι από τις εκδόσεις Κομνηνός. Το Γαλανόφικο ταξίδι περιλαμβάνει μέσα την ιστορία της εθνικής ομάδας, έχει τις συνθέσεις, έχει όλα τα παιχνίδια. Μέχρι δηλαδή και το χθεσινό παιχνίδι, παίρνοντας το βιβλίο αυτό. Το χθεσινό δεν το πρόλαβα άνθρωπος, έχει εκδοθεί το βιβλίο του. Μέχρι εδώ λοιπόν, μέχρι πριν από κάνα 2 μήνες, μπορεί να βρει τα πάντα κάποιος για την ιστορία της εθνικής. Νομίζω ότι τον έχουμε στη γραμμή. Χρήστο, καλημέρα. Καλημέρα. Πώς είσαι, ρε? Καλά, μια χαρά. Μπράβο. Καταρχήν να σε ευχαριστήσω, Χρήστο, πάρα πολύ που μου έδωσες τη δυνατότητα μέσα του ραδιοφώνου και της εκπομπής σου να μιλήσω για το βιβλίο μου. Να σε καλά, εσύ, Χρήστο, έκανες τόσο κόπο, τόση προσπάθεια, θα ήταν και άδικο να μην πάρεις χώρο και χρόνο παντού για μένα, όχι μόνο από τον Sport FM εδώ και από μένα. Λέγεται Γαλανόφικο ταξίδι λοιπόν το βιβλίο σου, εκδόσεις Κομνηνός. Πού το βρίσκει κάποιος? Υπάρχει στα βιβλιοπωλεία της Αθήνας, στο Κομνηνός, Ιαννός, Πατάκη, Πρωτοπορία, Πολιτεία και Τσιγαρίδα, και στη Θεσσαλονίκη και στην Πάτρα. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Είναι από το πρώτο μας μάτς, έτσι δεν είναι? Ναι, από το 1929, από τα χωμάτινα γήπεδα, μέχρι τους αγώνες του Παγκοσμίου Κυπέλλου του Οκτωβρίου. Του Οκτωβρίου, άρα είναι δηλαδή... Ναι, εντάξει, λογικό. Λοιπόν, οπότε είναι μέχρι 2 μήνες, 3 μήνες πίσω όλη η ιστορία της εθνικής ομάδας. Επειδή το πήρα στα χέρια μου και σε ευχαριστώ πολύ, έχεις τις συνθέσεις, έχεις τα πάντα, έχεις τα στοιχεία για κάποιον που... Γιατί ωραία λέμε το ίντερνετ, αλλά πάντα το βιβλίο στα χέρια είναι πολύ σημαντικό και όποιος το πάρει στα χέρια του μπορεί να ξεκινήσει από τώρα πια να ακολουθεί και αυτός να φτιάχνει και ένα νέο παιδί μετά από 15-20 χρόνια να κάνει αυτός την συνέχεια. Αλλά δυσκολεύτηκες δηλαδή να διασταυρώσεις περιπτώσεις, κάποια πράγματα που γράφονται έτσι εδώ, αλλού? Παρόλο που είμαστε στην εποχή του ίντερνετ και της τεχνητής νοημοσύνης, υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία δεν μπορείς να τα βρεις. Έτσι πέρασα αρκετές αμέτρητες ώρες στην Ελληνική Βιβλιοθήκη της Ελλάδος και στο Αρχείο Εφημερίδων της Ελληνικής Βουλής, ψάχνοντας από παλιές εφημερίδες ό,τι μου χρειαζόταν για να συμπληρώσω το αρχείο μου αυτό. Μάλιστα, πολύ ωραίο. Και μεγάλη και πολύ σπουδαία δουλειά, ρε Χρήστο. Ποιος σε δυσκόλεψε πιο πολύ απ' όλα για να το βρεις, να το διασταυρώσεις? Θυμάσαι κάτι? Βασικά είχα ένα αρχείο εγώ βασικά από μικρή ηλικία, το οποίο το μετέτρεψα σε ηλεκτρονική μορφή. Τέλεια. Σε έναν υπολογιστή, και από εκεί και ύστερα συνέχισα να ψάχνω και να γράφω και να ενημερώνω βέβαια. Πολύ ωραία. Μπράβο εσύ, Χριστό. Λοιπόν, Γαλανόφικο ταξίδι είναι το βιβλίο σου, εκδόσεις Κομνηνός. Εύχομαι να είναι καλοτάξιδο και να συνδυαστεί το επόμενο διάστημα και με μια πρόκριση της εθνικής ομάδας και να βγάλεις μια, ας το πούμε, update edition, όπως λένε στο χωριό μου. Να σε καλά, Χριστό μου. Να σε καλά, Χριστακό. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Χρήστος Λικάκης, Γαλανόφικο ταξίδι. Ένα υπερπλήρες βιβλίο για την ιστορία της εθνικής ομάδας μέχρι από λίγο πριν κλείσει το 2025.